Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή παρέα. Καλά είσαστε όλοι? Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Ποιος είπε λοιπόν ότι με τον κόρδι στο medium, αυτό τον κύριο, δεν μπορεί να γίνει τσάντα με αυτόματο κλατς. Να το. Οπ! Φοβερό! Νάτι, δεν είναι κούκλα. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε τσάντα. Φοβερή. Και αν θέλουμε βέβαια βάζουμε και αλυσίδα, ό,τι θέλουμε. Έτσι, λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε τώρα. Λοιπόν, τα σίγουρα υλικά της είναι ένα oval frame, 20 αυτόματο, αυτό, φοδρούλα και ένα handmade δικό μας. Λοιπόν, αυτά είναι τα υλικά, τα κανονικά της. Τώρα, τα υλικά που εσείς μπορείτε να παραγγείλετε και θα υπάρχουν σαν επιλογή είναι η αλυσιδούλα, αυτή, φοβερή αλυσίδα, και το διακοσμητικό, το οποίο εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί της δίνει φως, έτσι. Λοιπόν, αυτά, θα χρειαστούμε και κολλίτσα για να κολλήσουμε από μια πλευρά αυτό που θα σας πω. Θα χρειαστούμε λίγη κόλλα δηλαδή. Λοιπόν, αυτά, τίποτα άλλο και φυσικά το γκόρντι μας. Λοιπόν, πάω να καθαρίσω το χαμό που γίνεται εδώ πάνω και έρχομαι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε από αυτό πρώτα. Τι κάνουμε? Ανοίγουμε το γκόρντι μας. Και τι κάνουμε τώρα? Ερχόμαστε εδώ και με ένα ψαλιδάκι, είναι πολύ εύκολο, ή με μια πενσούλα, βγάζουμε τη μία βιδούλα. Νάτι, δεν τη χάνουμε, γιατί στο τέλος την ξαναβάλουμε, έτσι. Την κρατάμε σαν τα μάτια μας και το ανοίγουμε. Εδώ λοιπόν αυτό έχει ανοίξει, το βλέπετε? Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τον γκόρντι μας και μετράμε πόσο είναι γύρω-γύρω. Όψε, θα πάρουμε το ψαλίδι γιατί ενοχλεί. Λοιπόν, εκεί. Στο περίπου, αλλά λίγο μεγαλύτερο, πιθανόν, για να μπορούμε μετά να το κόψουμε. Εκεί. Έτσι, εκεί θα το κάνουμε. Λοιπόν, το κόβουμε. Και τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Το αδειάζουμε. Πώς το αδειάζουμε? Κάνουμε έτσι. Το πιάνουμε ωραία, το στρώνουμε για να φύγει όλο μαζί και αρχίζουμε τώρα να τραβάμε αυτό μέχρι να αδειάσει τελείως. Έτσι, να αδειάσει τελείως αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, το αδειάσαμε και έμεινε μόνο το πανάκι. Τι κάνουμε τώρα? Εδώ είναι σωλήνας, έτσι. Το περνάμε λοιπόν τώρα μέσα από εδώ. Γύρω. Προσεκτικά. Ένα λεπτό να το περάσουμε καλά γιατί δεν πέρασε όλο. Εκεί. Και πάμε τώρα γύρω. Προσπερνάμε αυτό το κομμάτι και συνεχίζουμε μέχρι να το καλύψουμε τελείως. Εκεί. Θέλουμε λίγο ακόμα, εκεί, και άλλο λίγο. Ωραία, εκεί. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε λοιπόν εδώ, δεν φτάνουμε μέχρι τη βίδα, το βλέπετε? Δεν φτάνουμε στη βίδα, γιατί θα το χρειαστούμε μετά. Βάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ. Εδώ. Το κολλάμε. Ωραία. Βάζουμε και λίγη κολλίτσα εδώ. Και το ξανακολλάμε. Εκεί. Τώρα, εδώ αν θέλουμε βάζουμε ένα μανταλάκι ή μανταλάκι κανονικό εσείς αν δεν έχετε τέτοιο και το κρατάμε ώστε να κολλήσει, έτσι. Λοιπόν, ερχόμαστε τώρα εδώ, κόβουμε το κομμάτι αυτό εκεί που πρέπει, δηλαδή πριν τη βίδα, εδώ. Πάμε να το κόψουμε. Το τραβάμε λίγο πίσω, εκεί, και το κολλάμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο εδώ, έτσι, όχι στη βίδα, εδώ, με τον ίδιο. Βάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ, το διπλώνουμε, ξαναβάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ ανάμεσα και βάζουμε άλλο ένα μανταλάκι, ώστε να κρατηθεί εδώ και να στεγνώνει μέχρι να φτιάξουμε εμείς την τσάντα μας, έτσι. Λοιπόν, αφού το τελειώσαμε, τα αφήνουμε εδώ στην άκρη να στεγνώσει μέχρι να κάνουμε το βασικό σώμα της τσάντας μας. Τι κάνουμε?
δεν θα την κάνουμε, θα την κάνουμε 8 περάσματα. Αυτή είναι με 8 περάσματα, έτσι. Δεν βάζουμε μεγαλύτερο frame, γιατί θα γίνει ένα πράγμα τόσο και δεν θέλουμε. Θα είναι άσχημο στην όψη. Δηλαδή δεν κάνει. Αυτή η τσάντα πρέπει να είναι σικάτη, έτσι, για να φορεθεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα με 8 περάσματα και 20 frame oval. Μόνο με αυτό θα το κάνουμε. Εγώ λοιπόν τώρα την έχω κάνει με μπακλαβαδωτό σχέδιο, έτσι, για να είναι πιο τσαχπίνικη. Τώρα εσείς αν δεν θέλετε να την κάνετε με μπακλαβαδωτό, μπορείτε να την κάνετε με το ίσιο που έχουμε μάθει. Τακ, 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 θηλίτσες γύρω-γύρω. Εγώ θα την κάνω στριφτή, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε, πάμε να ξεκινήσουμε με 8 περάσματα. Λοιπόν, αδειάζουμε λιγάκι στην αρχή για να μείνει μέσα το μαλακό κομμάτι και να μην χρειάζεται μετά να κάνουμε κάτι, ξέρετε, να μην μείνει μέσα το χοντρό. Λοιπόν, πάμε εδώ και αρχίζουμε τώρα από εδώ. Αυτό. Αρχίζουμε να τραβάμε 8 πόντους. Να το πάμε στο μαλακό κομμάτι, ένα λεπτό, εκεί. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Τώρα ξεκινάμε από τον επόμενο πόντο μας και τραβάμε. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, με την ίδια ένταση πάντα, 4, 5, θα να ξεμπλέκουμε κιόλας, 5, 6, 7, 8. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε από την άλλη πλευρά και τραβάμε άλλους 8. Πάμε. Λοιπόν, για να είμαστε σίγουροι, λοιπόν, πάμε αντίθετα. Εδώ θα βγει 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ξέρουμε ότι θα μπούμε εδώ. Για τους αρχάριους το λέω αυτό. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 εδώ, 7 και 1 εδώ, 8. Να τη βάση μας, έτσι. Πάμε τώρα περιστροφικά με την πλέξη την μπακλαβαδωτή, έτσι. Εσείς είπαμε, αν θέλετε συνεχίζετε τώρα ένα με ίσια πλέξη, ό,τι θέλει ο καθένας, έτσι. Ξεκινάμε την μπακλαβαδωτή μας την πλέξη. Εδώ έχω γράψει δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά. Είναι 7 σειρές. Στην 8η μόλις τραβήξουμε είναι για να ενώσουμε το frame μας. Δεν τη βάζουμε εκείνη, θα τη βάλουμε στο τέλος. Πάμε. Δεξιά. Από μπρος και στρίβουμε δεξιά. Και περνάμε. Για να μην μου μπερδεύεστε. Ωραία. Ξαναπάμε. Δεξιά και περνάμε. Δεξιά πάλι και περνάμε. Ξανά δεξιά. Περνάμε. Δεξιά και ξαναπερνάμε. Όταν φτάσουμε θα σας πω τώρα, όταν φτάσουμε στην άλλη άκρη, όσοι δεν έχουν δει το βίντεο με την μπακλαβαδωτή, θέλω να μου σφίγγετε πάντα αυτό το σημείο και αυτό το σημείο. Πάμε τώρα να φτάσουμε εκεί και θα σας πω τι θα κάνουμε. Δεξιά και περνάμε. Εδώ λοιπόν όταν φτάνουμε στην άκρη
θέλω να μου το φέρνετε πολύ πολύ κοντά, όσο πιο κοντά μπορείτε, για να στρίψει πολύ εύκολα μετά η τσάντα μας. Δηλαδή δεξιά και περνάμε, αλλά προσέχουμε αυτό το σπαγκάκι μας να είναι πολύ κοντά σε αυτό. Δηλαδή αυτό και αυτό να είναι κοντά. Έτσι. Πάμε. Εκεί, ωραία. Δεξιά πάλι και περνάμε. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο τώρα θα μου πάτε γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ που είναι ο πρώτος μας πόντος. Για τους αρχάριους βέβαια, περιμένετε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, βάζουμε ένα μανταλάκι εδώ, να ξέρουμε ότι αυτός είναι ο πρώτος πόντος. Τώρα, νομίζω ότι δεν χρειάζεται, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο. Εδώ. Δεξιά και περνάμε. Δεξιά, περνάμε. Πάλι, δεξιά. Περνάμε. Δεξιά. Περνάμε. Και αυτός δεξιά. Και ο τελευταίος μας δεξιά. Λοιπόν, τελείωσε η πρώτη μας σειρά. Έτσι. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε αριστερά. Έτσι, πάμε να συνεχίσουμε αριστερά. Σχέδιό μας άρχισε να φαίνεται, βλέπετε. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να σβήσουμε το αριστερά. Τι κάνουμε τώρα. Ερχόμαστε εδώ πάλι. Βγάζουμε το μανταλάκι μας. Από εμπρός και προς τα αριστερά. Εκεί. Και περνάμε. Αυτά είπαμε, όταν φτάσουμε στη γωνία αυτή και στην άλλη τα σφίγγουμε. Για να γυρίσει η τσάντα μας ωραία. Λοιπόν, εδώ. Προς τα αριστερά. Από εμπρός προς τα αριστερά. Από εμπρός. Εκεί. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν είναι τίποτα. Γιατί να μην το κάνουμε τσαχπίνικο δηλαδή. Εκεί. Από την μπροστινή πλευρά πάντα. Έτσι. Εκεί. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε γύρω. Αν δεν έβαλα εδώ το μανταλάκι μου. Ένα λεπτό να το βάλουμε εδώ. Να ξέρουμε ότι από εδώ ξεκινάμε για τους αρχάριους δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, έτσι θα μου το πάτε γύρω. Μέχρι να φτάσουμε πριν το μανταλάκι. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά με τα αριστερά. Κοιτάξτε τι ωραία που φαίνεται, παιδιά. Πάμε τώρα πάλι να στρίψουμε δεξιά. Τι θα κάνουμε λοιπόν. Ερχόμαστε εδώ και στρίβουμε δεξιά. Από εδώ. Βάζουμε πάλι το μανταλάκι μας και συνεχίζουμε δεξιά. Πολύ εύκολο, δεν είναι? Γιατί να μην το κάνουμε τσαχπίνικο? Εκεί. Δεν είναι? Αντί να περνάμε έτσι, περνάμε λίγο στρίβοντας. Εκεί. Νομίζω ότι είναι πιο καλό να το κάνουμε μπακλαβαδωτό. Θα είναι κάτι πρωτότυπο και θα το έχουμε μόνο εμείς, γιατί μόνο εμείς θα το φτιάξουμε, έτσι. Δεν υπάρχει κάπου. Θα το κάνουμε μόνοι μας. Προσπαθώ να σας δείχνω σχέδια τα οποία δεν υπάρχουν, παιδιά. Εύκολα στο YouTube. Λοιπόν, εδώ. Τσακ. Γυρίζουμε. Τι κάνουμε, είπαμε εδώ. Όταν είναι να πάμε εδώ. Πάμε πολύ πολύ κοντά. Εκεί για να γυρίσει στην τέταρτη σειρά η τσαντούλα μας. Και πάμε περιστροφικά πάλι δεξιά μέχρι να φτάσουμε στον πόντο που είναι πριν από το μανταλάκι. Εδώ. Έτσι. Τελειώσαμε λοιπόν και την τρίτη σειρά που ήταν δεξιά. Πάμε τώρα στην αριστερή. Γυρνάμε προς τα αριστερά. Λοιπόν, αυτό όταν λέμε αριστερά εννοούμε εδώ είναι το αριστερό μας χεράκι, έτσι. Λοιπόν, γυρίζουμε αριστερά και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικά. Έτσι, βάζουμε πάλι το μανταλάκι μας και συνεχίζουμε. Λοιπόν, θα μου το πάτε με τον ίδιο τρόπο δεξιά, αριστερά, μέχρι να μου κάνετε να φτάσετε στο δεξιά που είμαστε εδώ. Έτσι, εμείς τώρα είμαστε στο αριστερά εδώ, στην τέταρτη σειρά. Θα μου κάνετε δεξιά, αριστερά. Και ανοίγω μετά να κάνουμε την τελευταία σειρούλα μας μαζί, γιατί θα πρέπει να είναι ίσια η τελευταία μας σειρά για να μπορούμε να περάσουμε από μέσα μετά το νήμα, έτσι. Και να βάλουμε το frame. Δεν έχει, είναι πολύ εύκολη η τσάντα μας. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Δηλαδή, αν κάποιος δεν θέλει να την κάνει μπακλαβαδωτή και την κάνει ίσια, σε ένα τέταρτο έχει τελειώσει. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Κοιτάξτε τι ωραία που γίνεται. Τώρα στην επόμενη σειρά θα αρχίσει να γυρίζει προς τα πάνω φυσικά, έτσι. Ήδη έχει αρχίσει να γυρίζει. Το βλέπετε? Ήδη έχει αρχίσει προς τα πάνω να γυρίζει. Στην επόμενη σειρά γύρισε τελείως. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου
για 7 σειρούλες και ανοίγω. Λοιπόν, τελειώσαμε τις 7 σειρές και τι κάνουμε τώρα? Ξεστρίβουμε τους πόντους. Εκεί, πάμε και από την άλλη μεριά να τους ξεστρίψουμε. Να τους βάλουμε κανονικά τους πόντους μας, έτσι. Εκεί, γιατί στην τελευταία σειρά θέλουμε να το περάσουμε κανονικά, όχι στριμμένους. Εκεί. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε μία σειρά, απλό πέρασμα, δηλαδή τίποτα. Μία σειρούλα εκεί. Όχι στριμμένους τους πόντους μας, όπως τους βρίσκουμε. Είναι η τελευταία σειρά που θα την ενώσουμε πάνω στο frame και δεν θέλουμε να είναι στριμμένο. Θέλουμε να έρθει ωραία ίσια επάνω. Εκεί. Γύρω μέχρι να φτάσουμε στην παραμανούλα μας. Περάσαμε λοιπόν και την τελευταία σειρά. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τη μεζουρίτσα μας ή την πάμε κοντά σε μια μεζούρα και μετράμε εδώ 1,5 για να μην τραβολογάμε όλο αυτό το πράγμα και σας δυσκολεύει στο πέρασμα. Μετράμε 1,5 μέτρο που είναι υπεραρκετό. Δεν χρειάζεται παραπάνω δηλαδή. 1,5 μέτρο είναι η μεζούρα. Εκεί. Αυτό λοιπόν το κομμάτι περίσσεψε, παιδιά. Αυτό. Το κόβουμε εδώ. Και τώρα μία μαγιά για να μπορέσουμε να το περάσουμε από μέσα. Τι κάνουμε λοιπόν? Ερχόμαστε εδώ, σε αυτό το σημείο, από την κάτω πλευρά και κάνουμε ένα κοψιματάκι. Τώρα εγώ έχω και κοφτάκι, αν δεν έχετε κοφτάκι με το ψαλιδάκι. Εκεί. Είδατε τι έκανα? Εκεί. Τι κάνω τώρα? Το ανοίγω. Καλά. Τώρα, αν έχετε βελονάκι λεπτό, είναι πολύ πιο εύκολο. Αν όχι, με τα χεράκια. Τραβάμε αυτό, το ανοίγουμε και προσπαθούμε να το αδειάσουμε από αυτή την πλευρά. Γιατί από την κάτω πλευρά δεν αδειάζει. Έτσι. Εκεί. Τραβάμε να το πιάσουμε και να αρχίσουμε να τραβάμε, να το βγάλουμε. Να το βλέπετε? Να το. Από αυτή την πλευρά όμως, όχι από το τέλος, γιατί από το τέλος δεν θα αδειάσει όλο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε και τραβάμε. Όλο αυτό να το βγάλουμε. Σιγά. Τραβάμε να το αδειάσουμε. Τραβήξαμε και το βγάλαμε όλο. Εδώ λοιπόν έχει μείνει τώρα το πανάκι του. Με αυτό θα ενώσουμε το frame, έτσι. Πάμε λοιπόν, παίρνουμε το ψαλίδι μας και το κόβουμε εδώ σύριζα. Εδώ. Και μετά θα πάμε να ράψουμε αυτό. Και πάμε λοιπόν να ξαναβάλουμε το frame. Τι κάνουμε? Πιέζουμε πάρα πολύ καλά να ευθυγραμμιστούν οι τρυπούλες. Να, τώρα ευθυγραμμιστήκαν. Παίρνουμε αυτό με το κεφαλάκι επάνω. Με το κεφάλι επάνω. Και περνάμε μέσα στην τρυπούλα. Τελειώσαμε λοιπόν με το frame μας. Το έχουμε έτοιμο. Το αφήνουμε λοιπόν στην άκρη. Τώρα και πάμε να βάλουμε τη φοδρούλα, την οποία θα ράψουμε εδώ, γύρω, γιατί μετά όταν το κλείσουμε δεν θα μας δίνει χέρι να τη ράψουμε, έτσι. Οπότε πάμε να μετρήσουμε το ύψος μέχρι εδώ, αυτό και το φάρδος. Είπαμε ότι όταν ράβουμε φόδρα σε χοντρά, έτσι, δεν αφήνουμε περιθώρια ραφής. Έτσι, γιατί τη ραφή την παίρνει το πάχος του νήματος. Οπότε πάμε να μετρήσουμε εδώ. Έχουμε 33 πόντους, είναι μια χαρά. Να το, 33. Επί, είπαμε θα τη ράψουμε εδώ, εκεί, άρα έχουμε 33 επί 23. Εμείς θα αφήσουμε 25. 33 λοιπόν επί 25. Έχουμε λοιπόν 25 και 25 από πίσω 50. 33 λοιπόν επί 50 θα είναι η φόδρα μας. 33 επί 50 γύρω. Έτσι, πάμε να την κόψουμε. Εδώ θα της βάλω μια πολύ ωραία φόδρα, καινούργια κι αυτή. Να βάλουμε αυτό. Και πάμε εδώ να κόψουμε ένα 33 εδώ. Να πάρουμε το σαπουνάκι μας. Πού είναι το σαπουνάκι μας? Εδώ. Λοιπόν, 33, εκεί, ωραία, επί 50, εδώ.
Τι κάνουμε τώρα, ό,τι κάνουμε κάθε φορά. Βάζουμε τη μεζουρίτσα μας. Μάλλον να τη βάλουμε από εδώ καλύτερα πρώτα, που είναι το πιο στενό κομμάτι. Αφού δεν έχουμε χάρακα, δεν πειράζει. Ωραία, 33, φτάσαμε. Και πάμε τώρα να κάνουμε και το 50. Από αυτή την πλευρά. Εκεί. Το σημαδεύουμε λοιπόν και εδώ. Και τι κάνουμε τώρα, παιδιά μου? Τώρα την κόβουμε. Έτσι, πάμε το ψαλιδάκι μας και αρχίσουμε να κόβουμε αυτό το κομματάκι. Έτοιμη φόδρα μας την κόψαμε. Τι κάνουμε τώρα, το φέρνουμε εδώ, εκεί και μουράβεται αυτό από εδώ και από εκεί, αφήνοντας 1/100 περιθώριο ραφής. Εδώ και εδώ μου τυράβεται, τίποτα άλλο, και τη βάζουμε μέσα. Λοιπόν, ράψαμε τη φόδρα μας στα πλαϊνά, τη βάλαμε μέσα και τι έκανε? Τη μία ραφούλα την έβαλα ανάμεσα σε αυτά τα δύο που είναι εδώ η αρχή και το τέλος, και την άλλη την έβαλα ανάμεσα σε εδώ, αν μετρήσουμε είναι 8 εδώ, οπότε τη βάλαμε εδώ ακριβώς τη ραφή και πάνω στα καρουμπαλάκια της προηγούμενης σειράς, βλέπετε αυτή είναι η σειρά που έχουμε τραβήξει τους πόντους. Νάτι. Στα καρουμπαλάκια της προηγούμενης σειράς ερχόμαστε και αρχίζουμε να ράβουμε. Δηλαδή ράβουμε πάνω στο καρουμπαλάκι, πηδάμε το κενό, ράβουμε πάλι το καρουμπαλάκι, πηδάμε το κενό, το καρουμπαλάκι γύρω, να την τελειώσουμε για τη φοδρούλα μας για να πάμε μετά να το ενσωματώσουμε πάνω στο αυτόματο το frame και τέλος αυτή είναι η τσαντούλα μας. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε γύρω προσεκτικά. Λοιπόν, ράψαμε τη φοδρούλα μας γύρω και τι κάνουμε τώρα? Εδώ είναι ο πρώτος μας πόντος. Έτσι πάμε να μετρήσουμε 8 και 8 για να ξέρουμε πώς θα τα βάλουμε πάνω στο frame. Γιατί πρέπει να μπουν 8 εδώ και 8 εδώ, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Έβαλε ένα μανταλάκι και εδώ. Πάμε από εκεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Να βάλουμε και εδώ μανταλάκια, να ξέρουμε ότι από εδώ μέχρι εδώ θα πάει στην άλλη μεριά του frame, έτσι. Οπότε έχουμε 8 από εδώ και 8 από εκεί. Τα μοιράσαμε και πάμε τώρα να το περάσουμε. Εδώ λοιπόν εγώ έχω κάνει μια πονηριά για να μας έρθει πιο εύκολα. Πέρασα αυτό μέσα σε μια παραμάνα. Για να μπορούμε να το περνάμε, να μην το περνάμε τα χέρια, να το περνάμε την παραμάνα. Λοιπόν, δίπλα στο καρουμπαλάκι το τελευταίο υπάρχει ένα αυτό. Πριν από αυτό, μετά από αυτό και πριν από αυτό υπάρχει αυτό. Το περνάμε λοιπόν αυτό εδώ μέσα. Ωραία. Και πάμε τώρα να αρχίσουμε να περνάμε το frame μας. Εδώ είναι η ένωσή του, έτσι. Εμείς θα ακολουθήσουμε αυτό το κομμάτι, έτσι. Λοιπόν, πάμε κάτω από εδώ και πιάνουμε και το καρουμπαλάκι μας. Τραβάμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Διπλώνουμε ωραία αυτό και πάμε δίπλα κάτω από αυτό και πιάνουμε και το καρουμπαλάκι μας. Στρώνουμε ωραία. Και εδώ. Πάμε πάλι. Κάτω από αυτό, είδατε πόσο εύκολο είναι, και πιάνουμε και το καρουμπαλάκι. Έτσι λοιπόν, πιάνουμε και τα 8 αυτά. Μόνο κάθε φορά θα μου προσέχετε, το βλέπετε, να σφίγγετε καλά και αυτό να είναι ίσιο. Δηλαδή όσο μπορείτε να είναι πιο ίσιο. Να το. Πάμε πάλι. Από κάτω και το καρουμπαλάκι μας. Αυτό. Το στρώνουμε και συνεχίζουμε μέχρι να πιάσουμε και τα 8, αλλά θα φτάσετε εδώ φτάνοντας εδώ. Δηλαδή θα μου τα σφίγγετε εδώ πάνω. Εντάξει. Δηλαδή 1-1, αλλά θα μου φτάσετε μέχρι εδώ. Πέρασαμε και τα 8. Τι κάνουμε? Έχουμε φτάσει στο 8. Ερχόμαστε εδώ. Και πάμε ανάμεσα σε αυτά τα καρουμπαλάκια τώρα. Το βλέπετε? Το τελευταίο από εδώ και το πρώτο από εκεί. Και μπαίνουμε εδώ και βγαίνουμε από εδώ. Το βλέπετε? Για να φτάσουμε στην άλλη μεριά. Να το. Έσφιξαν τα 8 τα πρώτα. Πάμε τώρα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο να περάσουμε τα 8 τα δεύτερα. Δηλαδή έτσι και πιάνουμε το πρώτο από εδώ.
τραβάμε. Και ξανακάνουμε το ίδιο. Έτσι. Αυτό δεν μας χρειάζεται πια. Από κάτω και το δεύτερο καρουμπαλάκι. Δεν είναι τίποτα. Με την παραμάνα φεύγει η σφαίρα. Να το σφίγγουμε και τελείωσε. Αυτό. Πάμε. Έτσι. Από κάτω το τρίτο καρουμπαλάκι. Αυτό. Μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο μας καρούμπαλο. Περάσαμε λοιπόν και το τελευταίο. Εδώ είναι η ένωσή μας. Νάτι, την πιάνω. Έτσι. Τι κάνουμε λοιπόν? Βγάζουμε το μανταλάκι μας. Περνάμε και το τελευταίο αυτό στρώνοντας το πολύ όμορφα. Έτσι, εκεί. Περνάμε από εδώ για να το σφίξουμε. Εκεί. Το περάσαμε. Και μετά ξαναμπαίνουμε εδώ και το πάμε πίσω, ώστε να μπορούμε αυτό να το ράψουμε τώρα, να το περάσουμε κάνα 2 φορούλες έτσι. Μπορούμε? Εντάξει, το περνάμε. Εκεί. Και άλλη μία φορούλα αν θέλουμε, εδώ. Και το ράβουμε, τίποτα άλλο, αυτό, να το. Εκεί. Ερχόμαστε εδώ και το ράβουμε και τελείωσε η τσαντούλα μας. Έτοιμη η τσάντα μας. Δεν είναι φανταστική? Πάμε να τη δούμε και μέσα. Να τι. Λοιπόν, τι κάναμε? Βάλαμε το handmade. Έχω πιάσει ένα σπαγκάκι και έχω βάλει το handmade, να το δούμε από πίσω. Βλέπετε ένα σπαγκάκι στο κέντρο και το έχω σφίξει. Αυτό, τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε τώρα να τη στολίσουμε. Το ένα στόλισμα είναι αυτό, το οποίο το βάζουμε σε αυτό εδώ, ας πούμε. Ένα λεπτό να το περάσω μέσα καλά. Στο άδειο κομμάτι, έτσι. Να το. Δεν είναι φανταστική και... δεν είναι. Υπέροχη. Φανταστική. Λοιπόν, μετά υπάρχει δυνατότητα, πάμε αυτό, το βγάζουμε, να βάλουμε αλυσίδα μπροστά. Είτε κοκάλινη στο χρώμα του, εκεί, είτε στο λευκό για να κάνει αντίθεση. Πάμε να το δούμε, ρε παιδί μου, να σας εμπνεύσω. Λοιπόν, στο λευκό να κάνει αντίθεση, είτε στο ίδιο το χρυσό του. Αντί να βάλουμε αυτό, άμα βάλουμε αυτό θα βάλουμε, δεν το κάνουμε χαβαλέ. Λοιπόν, ή αυτό. Λοιπόν, ό,τι θέλουμε βάζουμε. Εγώ για τη φωτογράφηση θα βάλω αυτό, έτσι. Αλλά εσείς μπορείτε να διαλέξετε, αν θέλετε, να βάλετε αλυσίδα κοκάλινη. Θα υπάρχει δυνατότητα η αλυσίδα κοκάλινη, όπως θα υπάρχει δυνατότητα και γι' αυτό. Για κάποιους μπορεί να μην θέλουν τίποτα. Να θέλουν να αφήσουν έτσι. Λοιπόν, μπαίνουν τα κρικάκια κανονικά στις άκρες, δεν έχει πρόβλημα, δηλαδή τα βάζουμε τα βάζουμε εδώ, εδώ και εδώ τα κρικάκια. Οπότε δεν έχουμε θέμα από κάτω από το κλήθρο, έτσι. Εδώ που είναι το κενό, το βλέπετε το κενό. Και από εδώ που είναι επίσης το κενό. Και τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Λοιπόν, μπορούμε να την κάνουμε ό,τι θέλουμε την τσάντα μας. Είναι φανταστική. Να. Είναι όνειρο και στέκεται καλά, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, εγώ το απόλαυσα πραγματικά, ήθελα να σας τη δείξω γιατί είναι μια τσάντα φανταστική, όνειρο, πολύ πρωτότυπη, δεν υπάρχει, έτσι, είναι δική μας έμπνευση αυτή να ξέρετε, η τεχνική αυτή, έχει 3 μυστικά. Λοιπόν, να το ξαναπούμε, να τα θυμηθούμε. Καταρχάς πρέπει να περάσουμε το σωληνωτό μέσα στο frame. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο μυστικό είναι όταν φτάσουμε στην τελευταία μας σειρά, αδειάζουμε τον κόρντι από πάνω προς τα κάτω. Ανοίγουμε μια τρυπούλα, αφαιρούμε όλο το περιεχόμενο και ράβουμε την τρυπούλα. Το δεύτερο. Και το τρίτο μυστικό που ανακαλύψαμε μαζί είναι ότι για να περάσει πάρα πολύ εύκολα περνάμε τον άδειο κόρντι μέσα σε μία παραμάνα. Λοιπόν, υπάρχουν 3 μυστικούλια. Εάν ακολουθούν αυτά τα 3 μυστικά, η τσάντα είναι πολύ εύκολη, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι μας, ξέρετε τι θα κάνετε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι, αφήστε μου και μηνύματα πολλά, θέλω να τα διαβάζω. Μπορεί να μην προλαβαίνω να απαντάω σε όλους, πατάω καρδούλες, αλλά πραγματικά τα διαβάζω όλα, παιδιά. Αλλά είναι τόσο φόρτος της δουλειάς, πολλές φορές δεν μπορώ να σας απαντήσω, αλλά να ξέρετε ότι σας σκέφτομαι και σας αγαπώ, έτσι. Λοιπόν, γιατί είμαστε μια παρέα πια.
Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Τώρα, τις παραγγελίες σας μπορείτε να τις δίνετε είτε ηλεκτρονικά, είτε τηλεφωνικά σε μένα. Το kit τώρα θα το βρείτε κάτω από την περιγραφή του βίντεο, εκεί που γράφει τι είναι, έτσι. Θα πατήσετε πάνω, από κάτω λοιπόν θα σας βγάλει ένα link. Θα το πατήσετε και αυτομάτως θα σας βγάλει στο πλέξιμο, ράψιμο και έντυμα εκεί που θα είναι το kit. Και επιλέγετε εσείς μετά τι θα κάνετε. Θέλετε μόνο την τσάντα, θέλετε την τσάντα με αυτό, θέλετε την τσάντα με κοκάλινη αλυσίδα, με χρυσή αλυσίδα. Ό,τι θέλετε το κάνετε, έτσι. Λοιπόν, αυτά. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να προσέχετε τον εαυτό σας. Φιλάκια πολλά.